Ακόμα ένα επεισόδιο του Off the Record είναι εδώ. Σήμερα θα μιλήσουμε με έναν άνθρωπο που έζησε μεγάλες ποδοσφαιρικές στιγμές, κέρδισε διακρίσεις με τον Παναθηναϊκό και έφτασε στην κορυφή της Ευρώπης το 2004. Η ιστορία του ξεκινά στο Γκαγκάριν του Ουσμπεκιστάν, αλλά σήμερα εμείς θα το βρούμε στα Ανολιώσια, εδώ που ξεκίνησε το όνειρο της στρογγυλής θεάς για τον ίδιο. Ελάτε μαζί μας για να συναντήσουμε τον Δημήτρη Παπαδόπουλο στο γήπεδο του Ακράτητου. Δημήτρη, βρισκόμαστε στο γήπεδο του Ακράτητου. Πώς νιώθεις κάθε φορά που επιστρέφεις εδώ? Πολλές αναμνήσεις παιδικές. Ήταν δύσκολα χρόνια για μένα και την οικογένειά μου. Το ποδόσφαιρο ήταν τρόπος διαφυγής για μένα. Ήταν ο χώρος που πέρναγα καλά, μου έδινε χαρά, όπως όλα τα παιδιά. Στην ουσία από εδώ ξεκίνησαν όμως όλοι, γιατί εδώ δεν έπαιξες πρώτη φορά ποδόσφαιρο. Εδώ ξεκίνησα, στις ακαδημίες του Ακρατήτου, από μικρός, 10 χρονών, και ανέβαινα τις ηλικίες. Στα 16 μου πήγα στη Δέλτα Εθνική τότε που ήταν ο Ακράτητος, με προπονητή τον Γιάννη Παθιακάκη, συγχωρεμένο, που ανέβασε τότε 5 παιδιά τους μικρούς στην πρώτη ομάδα και έτσι ξεκίνησαν όλα. Στην Ελλάδα γυρίσαμε όλοι μαζί το 89, τότε που έγιναν ανεξάρτητοι τα κράτη της Σοβιετικής Ένωσης. Και είχαμε συγγενείς εδώ. Ξεκίνησα να παίζω ποδόσφαιρο στις γειτονιές, με φίλους, και τότε ξεκίνησε η ακαδημία και έτσι με έφερε εδώ η ζωή. Δεν γεννήθηκες στην Ελλάδα, γεννήθηκες στο Γκαγκάριν του Ουσμπεκιστάν. Έχεις εικόνες από τότε? Έχω εικόνες που ήμασταν όλοι οι πρόσφυγες πόντοι σε μια περιοχή. Στη μέση είχαμε μια πλατεία μεγάλη που είχε δέντρα γύρω-γύρω και έτσι φτιάχναμε και γήπεδο και παίζαμε. Ναι. Το θυμάμαι αυτό. Και θυμάμαι τις 7, μια εβδομάδα με το τρένο που ήρθαμε. Το 89. Καλοκαίρι του 89. Πώς ήταν δηλαδή αυτές οι 7 μέρες? Δύσκολες, είμαστε 4 αδέρφια. Ήμουν ο μεγαλύτερος. Το μόνο που θυμάμαι, το κατέβαινε ο πατέρας μου για να πάρουμε κάποια πράγματα και σε μια στάση άργησε να έρθει. Και το θυμάμαι να τρέχει να προλάβει το τρένο. Ήταν μια εβδομάδα που περάσαμε από τη Θεσσαλονίκη και κατεβήκαμε κάτω λόγω του ότι είχαμε συγγενείς στην Αθήνα. Νιώσατε διωγμένοι, γι' αυτό πήραν οι γονείς σου την απόφαση να επιστρέψετε στην Ελλάδα? Πάντα θέλαμε να γυρίσουμε, αλλά δεν μπορούσαμε. Όσο ήταν η κατάσταση της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, ο πατέρας μου είχε τη δουλειά του, είχαμε το σπίτι μας, ήμασταν μια χαρά. Από ένα σημείο και μετά, όταν ξεκίνησαν οι ντόπιοι λίγο να επαναστατούν, θα έπρεπε να φύγουμε. Δεν μπορούσαμε πια να μείνουμε. Και ήταν και ευκαιρία που μας ανοίξαν τα σύνορα να έρθουμε και γυρίσαμε το 89. Έχεις πει ότι αισθάνθηκες ξένος, παρότι Έλληνας. Τι σε έκανε να αισθανθείς έτσι? Θεωρώ ότι δεν ήταν η κοινωνία έτοιμη να δεχτεί κάποιους οι οποίοι ήταν από μια ξένη χώρα και ήταν Έλληνες. Ήταν δύσκολη η προσαρμογή μας. Να βρει ο πατέρας μου δουλειά, να βρούμε στο σπίτι μας, να πηγαίνουμε σχολείο, λέγαμε ποντιακά. Ήταν δύσκολα να μάθουμε τα νέα ελληνικά παράδειγμα και να πάμε σχολείο και να τα καταλαβαίνουμε 100%. Έπρεπε να πήγαινα Δευτέρα Τρίτη Δημοτικού και πήγα πρώτη πάλι. Ήταν μια δυσκολία που με έκανε και πιο δυνατό. Νομίζω ότι τώρα δεν υπάρχει πια αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω ότι κάποιος δεν εκτιμάει τους πόντιους αυτή τη στιγμή. Γιατί είναι μια φυλή που έχει μάθει να επιβιώνει σε όλες τις καταστάσεις. Έτσι επιβίωσα και εγώ και χρησιμοποίησα το ποδόσφαιρο που ήταν διαφυγή για μένα και να βοηθήσω και την οικογένειά μου. Γενικότερα έχεις περάσει αρκετές αντιξότητες και δυσκολίες και θα σε πάω το 1999 όταν έγινε ο μεγάλος σεισμός στην Αθήνα και χρειάστηκε να εγκαταλείψετε το σπίτι σας και να μείνετε σε ένα κοντέινερ. Έλειπα εγώ τότε. Ήμουνα με την Εθνική Παιδών Νέων. Ήμουνα στην Αλεξανδρούπολη, παίζαμε ένα φιλικό και τότε μάθαμε ότι ήταν ένα σεισμός. Αλλά όταν γύρισα, ακόμα υπήρχαν οι μετασεισμοί. Εδώ από κάτω μέναμε, σε σκηνή για ένα μήνα. Το σπίτι είχε βγει κίτρινο, κόκκινο, δεν θυμάμαι τι ήταν τότε. Και μέναμε για ένα μήνα τουλάχιστον σε σκηνές και καλοκαίρι κιόλας. Ήταν δύσκολη κατάσταση. Τότε είχα φέρει και τα κοντέινερ και εγώ, επειδή έπαιζα και στην ομάδα, μου είχα δώσει ένα κοντέινερ για μένα. Μετά από λίγο καιρό έφυγαν οι γονείς μου, πήγαν σε ένα άλλο σπίτι και εγώ έπρεπε να είμαι εδώ κοντά στην περιοχή, έμενα σε κοντέινερ και να πηγαίνω στις προπονήσεις. Δύσκολο. Δεν το βλέπα δύσκολο. Ίσα-ίσα που μ' άρεσε που ήμουν λίγο μόνος μου, ανεξάρτητος πια 16-17 χρονών. Είχα και τους συμπαίχτες μου. Είχαμε μια καθημερινότητα, πήγαμε σχολείο, μετά πήγαμε προπόνηση, τρώγαμε μαζί. Τότε μας προσέχανε αρκετά εδώ στην ομάδα, στον Ακράτητο. Ήταν
για την εποχή πολύ μπροστά όσον αφορά την ακαδημία τους. 2 χρόνια μετά πας στην Αγγλία, στα 19 σου, χωρίς να ξέρεις αγγλικά. Σε επηρέασε αυτό ψυχολογικά? Σίγουρα είναι δύσκολη η προσαρμογή όταν ειδικά δεν μιλάς τη γλώσσα, αλλά εγώ τότε πήγα γιατί αγαπούσα το ποδόσφαιρο. Ήταν ένα βήμα παραπάνω για μένα. Έφυγα από τον Ακράτητο που ήταν β' εθνική, πήγα κατευθείαν σε ομάδα της Αγγλίας που ήταν Championship. Αυτό που με κράταγε ήταν το ποδόσφαιρο και η αγάπη και να βοηθήσω την οικογένειά μου και οικονομικώς, έτσι. Έγινα επαγγελματίας, ήμουν στα 19 μου, ήταν ένα συμβόλαιο καλό και το είδα σαν έτσι, μια εξέλιξη για μένα. Ναι. Με δυσκόλεψε σίγουρα το ότι δεν είχα τη γλώσσα, αλλά την έμαθα. Μετά από 2 χρόνια, και με την οδήγηση ήταν ένα θέμα που είχα έναν οδηγό που ερχόταν και με έπαιρνε συγκεκριμένες ώρες για την προπόνηση και με γίναγε πίσω. Και αυτή η καθημερινότητα στο σπίτι ήταν λίγο δύσκολη. Όλοι οι άνθρωποι περνάνε δυσκολίες. Καθένας τις θεωρεί για αυτόν δύσκολες, έτσι. Για μένα ήταν και σημαντικό για να δυναμώσω το χαρακτήρα μου και να αρχίσω να επιβιώνω μόνος μου, έτσι. Μιας και ήρθαμε σήμερα εδώ, ήταν και ευκαιρία να γνωρίσουμε 2 πολύ καλούς σου φίλους, τον Κωνσταντίνο και τον Άκη, που ήσασταν και συμπαίκτες εδώ στον Ακράτητο. Λοιπόν, παιδιά, από εσάς ξέρετε τι θέλω? Να μου πείτε κάτι που δεν ξέρουμε για τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Ο Δημήτρης ήταν από τα παιδιά τα οποία όταν τελείωνε η προπόνηση, αυτός έμενε για ώρες εδώ για να δουλέψει σε αυτό που είχε σαν σχέδιο και στόχο. Εγώ αυτό που έχω να πω για τον Δημήτρη, που τον έχω ζήσει από παιδί, ήταν ότι η αγάπη του για το ποδόσφαιρο και η επιθυμία του να βοηθήσει την οικογένειά του τον έκανε ξεχωριστό, προσπαθώνται πάντα να κάνει το καλύτερο για να φτάσει όσο πιο ψηλά γινόταν. Μέχρι που έφτασε για μένα στον Παναθηναϊκό που είναι και η ομάδα μου, που ήμουν τρελά ενθουσιασμένος και τον ακολουθούσα κιόλας σε συνδυασμό με την αγαπημένη μου ομάδα. Επειδή είπες ότι τον ακολουθούσες, πόσο δύσκολο είναι να είσαι στην κερκίδα και να ακούς τι λένε οι οπαδοί, φίλαθλοι για κάποιον δικό σου που αυτή τη στιγμή παίζει? Εγώ είχα να ακούσω μόνο καλά πράγματα. Όταν έκανε τη μεταγραφή του στον Παναθηναϊκό, που δεν το γνώριζα ούτε εγώ ίδιος, τύχαινε να ήμουν φαντάρος. Ένα υψηλό βαθμό στέλεχος του στρατού. Ήταν πολύ Παναθηναϊκός. Είχε μια εφημερίδα και ήταν τότε η μεταγραφή του Δημήτρη, του είχα πει ότι το γνωρίζω. Και με είχε ρωτήσει και του λέω: είμαι σίγουρος ότι θα τα πάει όχι απλά καλά, θα είναι ένας από τους καλύτερους. Σου ζητήσαμε να μας πας μια τοποθεσία σημαντική για σένα. Ήρθαμε στο γήπεδο του Ακράτητου, στα Ανολιώσια. Τώρα έχεις να μας πας και σε ένα ακόμη μέρος. Είμαστε λοιπόν στη Λεωφόρο. Τι σημαίνει για σένα? Το γήπεδο της Λεωφόρου είναι το γήπεδο το οποίο με βοήθησε να πάρω την πρώτη μεταγραφή στην Αγγλία, στην Burnley. Ένα μάτσο το οποίο παίζαμε Ελλάδα-Αγγλία κάτω των 21 και κερδίσαμε 3-1. Είχε έρθει ο προπονητής της Burnley τότε να με δει σε αυτό το γήπεδο. Έκανα μια πολύ καλή εμφάνιση και από εκείνο το παιχνίδι έκλεισε μεταγραφή μου στην Αγγλία. Δεν το γνώρισες ότι ήταν εδώ? Όχι, δεν το γνώριζα. Με ειδοποίησε μετά ο μάνατζερ που είχα μετά το παιχνίδι, μου λέει είναι ο προπονητής, σε είδε. Αυτό που είδε ήταν 30% από αυτό που έχει δει σε όλο το πρωτάθλημα της Β' Εθνικής που παρακολουθούσαν οι σκάουτερ. Με παρακολουθούσαν στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, στην Ακράτητο. Και αυτό ήταν το κερατάκι της Ντούρτα που ήρθε και με είδε απέναντι στην Αγγλία κιόλας. Σωστό. Και εκεί επιβεβαιώθηκε. Θυμάσαι το πρώτο γκολ στη Λεωφόρο? Ήταν η δεύτερη αγωνιστική με την Καλυθέα, από ό,τι θυμάμαι. Το θυμάμαι. Ήταν στο εκείνο το τέρμα. Και το τέρμα θυμάσαι? Ναι, εντάξει. Στην πρώτη σου χρονιά είσαι πρώτο σκόρερ του Παναθηναϊκού. Double μετά από 7 χρόνια για τον Παναθηναϊκό. Πολλές ομάδες να σε θέλουν και να σε διεκδικούν. Και εσύ επιλέγεις να ανανεώσεις με τους πράσινους. Γιατί? Εντάξει, 1-1. Είχα έρθει στο Παναθηναϊκό το καλοκαίρι του 2003. Νομίζω ότι ήταν μια αξέχαστη χρονιά. Παίζαμε και στη Λεωφόρο. Ήταν ένα πρωτάθλημα πολύ δύσκολο, με πολλή ένταση. Τη ζήσαμε μέχρι τελευταία αγωνιστική. Και ήταν από τις ωραιότερες στιγμές μαζί με τον Euro και προσωπικά δική μου. Μετά από 7 χρόνια ο Παναθηναϊκός πήρε τον double και ήμουνα και εγώ μέλος του σημαντικό και αυτό με έκανε και εμένα περήφανο και τους γονείς μου.
Θα σε πάω τώρα σε μία χρονιά έπος, το 2004. Θέλω να μου πεις το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό ακριβώς αυτή τη στιγμή. Οι πανηγυρισμοί που βλέπαμε στην Ελλάδα όταν γυρίσαμε. Γιατί δεν είχατε και τα social media, δεν ήταν τότε είχαμε τα social media και μπορούσατε να αντιληφθείτε τον χαμό που έγινε. Δεν είχαμε τίποτα και τώρα μια ιστορία να την πω. Ο πατέρας μου είχε πάρει κάμερα στο Euro, είχε έρθει με τη μητέρα μου, την αδελφή μου. Και είχε πάρει μια κάμερα για να τραβήξει κάποια πλάνα. Ό,τι μπορεί να τραβήξει, ναι. Και τράβαγε. Και ξαφνικά γυρνάνε πίσω, τι τράβηξες? Τράβηξα πολύ πράγμα για να φωτογραφία. Ξαφνικά βγάζει, δεν υπάρχει τίποτα. Αλήθεια λες, δεν είχε καταγραφεί. Δεν είχε πατήσει. Ναι, και ακόμα η μάνα μου το κρατάει. Οπότε εσείς αντιληφθήκατε τον χαμό που είχε επικρατήσει στην Ελλάδα όταν ήρθατε εδώ? Ναι, κάναμε από το αεροδρόμιο με το Πούλμαν, φτάσαμε κατά τις 12, θυμάμαι, και νύχτωσε όταν πήγαμε στο Παναθηναϊκό στάδιο. Και νυχτώσει, φτάσαμε 7 η ώρα. Και όταν βγαίναμε από εκεί, ήταν πραγματικά χαμό. Το 2004, εκτός από μία πολύ καλή χρονιά ποδοσφαιρικά, ήταν και μία καλή χρονιά προσωπικά. Γιατί το 2004 γνώρισες τη γυναίκα σου στον γάμο του Φίσα, σωστά? Ναι, στο τάκι του Φίσα. Πώς έγινε η πρώτη επικοινωνία? Αυτό θέλω να μου πεις. Στο γάμο, κάτσαμε στο ίδιο τραπέζι. Α, ήταν στο ίδιο τραπέζι. Βρεθήκαμε στο ίδιο τραπέζι ενός κοινού μας φίλου, που το γνώριζε η Αμαλία, γνώριζε και εμένα και κάτσαμε μαζί. Νωρίτερα δεν τη γνώριζες? Όχι. Όταν εγώ υπέγραφα στον Παναθηναϊκό, η Αμαλία έφευγε από τον Παναθηναϊκό γιατί δούλευε στον Παναθηναϊκό. Εκείνη τη μέρα δεν συναντηθήκαμε, απλά ακουστήκαμε. Και από το Euro μετά το 4 που γυρίσαμε στο γάμο του Τάκη, γνωριστήκαμε και είμαστε μαζί. Ήταν η χρονιά μου. Με τον Ιβάν Γιοβάνοβιτς ξεκίνησε μια νέα εποχή στην Εθνική. Όχι μόνο στα χαρτιά, το βλέπουμε και στην πράξη. Ο κόσμος πλέον στηρίζει και έμπρακτα και το δείχνει στην Εθνική. Πιστεύεις ότι θα είμαστε στον παγκόσμιο? Εγώ πιστεύω, ναι. Θεωρώ ότι αυτή η ομάδα είναι έτοιμη, όλη αυτή η γενιά είναι έτοιμη πια, είναι πια όριμη και με την προσθήκη του προπονητή και του staff και της νέας διοίκησης με όλη την Ομοσπονδία σε όλα τα επίπεδα και με τα νέα ταλέντα που έρχονται. Θεωρώ πως θα είμαστε του χρόνου στο παγκόσμιο το 2026, θα είμαστε εκεί. Έχει δέσει πάντως και αυτή η γενιά, δηλαδή έχει απίστευτη χημεία και το λένε όλοι. Ναι, είναι σημαντικό και μεγάλο ρόλο έχει παίξει ότι αυτά τα παιδιά είναι πολλά χρόνια μαζί, έχουν περάσει και δύσκολες καταστάσεις και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή είναι κατάλληλο το timing για αυτά τα παιδιά, για αυτή τη γενιά, να κάνει κάτι μεγάλο. Όπως εσύ και ο Βασίλης Τωροσίδης, ο Δημήτρης Αλπιγκίδης, είστε πλέον στο τεχνικό επιτελείο της Εθνικής. Εσύ είσαι και τεχνικός διευθυντής των εθνικών ομάδων. Εγώ είμαι τεχνικός διευθυντής των εθνικών ομάδων από 21 και κάτω και έχω μια συνεργασία με τον προπονητή και τον Δημήτρη Αλπιγκίδη και τον Βασίλη Τωροσίδη που είναι στο staff του κ. Γιοβάνοβιτς. Και είναι οτιδήποτε χρειαστούν, οτιδήποτε χρειαστώ από αυτούς, έχουμε μια τέλεια συνεργασία και επικοινωνούμε πολύ, πολύ καλά. Πώς είναι να εκπροσωπείς την Εθνική από αυτό το post? Καταρχάς είναι κάτι που αγαπώ, αισθάνομαι ωραία, αισθάνομαι καλά, μ' αρέσει, περνάω καλά δουλεύοντας, είμαι καθημερινά στην Ομοσπονδία, υπάρχουν πολλά τμήματα μέσα στην Ομοσπονδία τα οποία δουλεύουν για ένα σκοπό. Ο σκοπός είναι να είναι όσο καλά προετοιμασμένες όλες οι εθνικές ομάδες, ώστε να κάνουν τις επιτυχίες. Κλείνοντας, θέλω να σου κάνω την εξής ερώτηση, μπορεί να την έχεις σκεφτεί και εσύ ο ίδιος. Αν μπορούσες να μιλήσεις στον 15χρονο Δημήτρη, τι θα του έλεγες, να κρατήσει τι, να προσέξει τι? Νομίζω ότι μεγάλωσα μια οικογένεια με αρχές και δεν νομίζω ότι θα έλεγα κάτι να προσέξει. Νομίζω ότι μεγάλωσα σε δύσκολες συνθήκες, αλλά με αρχές ώστε να εξελιχθώ σαν άνθρωπος και να βοηθάω και στους ανθρώπους μου. Δεν θα άλλαζες κάτι? Δεν θα άλλαζα κάτι, όχι. Σου ζητήσαμε να μας φέρεις κάτι σημαντικό για σένα. Τι μας έχεις φέρει? Κάτι σημαντικό για μένα και δικό μου, εντάξει, αλλά είναι και για όλους τους Έλληνες. Το μετάλλιο του Euro. Μπορώ να τσιρίξω? Συγγνώμη, μπορώ να τσιρίξω? Αλλά είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό και για μένα και για τους 23. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι υπέροχο. Να σου πω λίγο κάτι. Τα παιδιά σου δεν έχουν ζήσει στο Euro. Τι σε έχουν ρωτήσει? Πώς ήτανε, τι έγινε, αν και τα βλέπουν τώρα, υπάρχουν τα παιχνίδια. Έχουν επηρεαστεί από μένα πάντως ποδοσφαιρικά, γιατί και η κόρη μου και ο γιος μου θέλουν να παίξουν ποδόσφαιρο.
Προσπάθησα να είμαι πολύ ουδέτερος αυτό, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερες. Δεν τα κατάφερα. Και μας έχεις πάρει και κάτι ακόμη, έτσι. Ναι. Μην το κρατάς κρυφό. Το έτρεξα στο Ρίο Αντίριο. Είχαμε πάει όλη η ομάδα και τρέξαμε. Έτρεξα εγώ το τελευταίο και το άλλαξα μαζί με την Πρωτοψάλτη που ήταν τότε εκεί. Το έφερα από το Αντίριο και στο Ρίο. Και ήταν και μια στιγμή πολύ έτσι, σημαντική. Τώρα έχω κι εγώ κάτι για σένα και ήρθε η ώρα να σου βάλω δύσκολα. Γιατί ωραία τα είπαμε. Έχω εδώ 10 ερωτήσεις, θα μου επιλέξεις τις 5 και θέλω να μου απαντήσεις σε όλες. Διαλέγεις. Για να δούμε. Αν δεν ήσουν ποδοσφαιριστής, τι επάγγελμα θα έκανες? Πραγματικά αυτό δεν το έχω σκεφτεί. Ήμουν τόσο αφοσιωμένος στο ποδόσφαιρο που δεν το είχα σκεφτεί. Τραπεζικός. Θα ήθελα. Αν θα μπορούσα είναι άλλο. Πες μας κάτι στα ποντιακά. Η μάνα εν κρυών νερών και στο ποτήρι και μπαίνει. Το οποίο σημαίνει? Είναι ένα τραγούδι που λέει ότι η μάνα είναι κρύο νερό και στο ποτήρι δεν μπαίνει. Γιατί έχει μεγάλη αξία. Ωραίο. Είχες ποτέ κάποια ακραία, αστεία εκδήλωση θαυμασμού από θύλαθλο? Πηγαίναμε από το αεροδρόμιο στο Παναθηναϊκό στάδιο μετά το Euro. Θυμάμαι έναν πατέρα που είχε έναν γέννητο παιδί. Από τη χαρά του το πέταγε και το βλέπαμε. Εμείς βγαίναμε πολύ σιγά και το πέταγε ψηλά και το ξανά πιάνε και λέγαμε είναι τρελός άνθρωπος. Θα πέσει το παιδί κάτω. Αυτό ήταν κάτι που το θυμάμαι. Τι τραγούδι έπαιζε στα αποδυτήρια της Εθνικής το 2004? Σήκωσέ το μπιπ μπιπ. Να ξαναπαίξεις ένα μάτς στη ζωή σου ή να το δεις από την κερκίδα όπως το έζησε ο κόσμος? Τι διαλέγεις? Το Euro του 4 που έπαιξα με αλλαγή για 10 λεπτά, αλλά θα ήθελα να το δω σαν θύλαθλος. Από εδώ από την Ελλάδα να ζήσω τον παλμό, όπως το τι γινόταν. Θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε για αυτή την όμορφη της κουβέντα που κάναμε και γι' αυτό σου φέραμε κάτι το οποίο πιστεύουμε ότι θα εκτιμήσεις πολύ. Αυτό είναι από εμάς για σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρουμε ότι σου αρέσουν τα κρασιά. Ναι. Είναι αλήθεια? Ναι. Ειδικά τα κόκκινα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα αρέσει τη γυναίκα μου σίγουρα. Σημαντικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς.